Κύριε Δελή, εσείς τι λέτε για όλα αυτά τα οποία εξελίσσονται τις τελευταίες ημέρες? Έχουμε δει και συνομιλίες και επαφές και μαγνητοφωνήσεις και την απόφαση των εξοδικαστικών συμβασμών μάλλον Αμερικανών και Νοβάρτης. Ακριβώς. Περιγράψατε τα στοιχεία της υπόθεσης. Τι έχουμε μέχρι τώρα, κύριε Πιταρά, γύρω από την υπόθεση της Νοβάρτης, γύρω από το σκάνδαλο της Νοβάρτης? Εμείς δεν αμφισβητούμε την ύπαρξη του σκανδάλου. Ενός σκανδάλου βεβαίως που η μήτρα του, η ρίζα του βρίσκεται στην εμπορευματοποίηση του φαρμάκου, διότι από εκεί ξεκινάνε όλα τα σκάνδαλα στα πλαίσια του ανταγωνισμού των μεγάλων φαρμακευτικών πολυεθνικών εταιριών για την κατάκτηση μεγαλύτερων κομματιών από την αγορά. Αυτή είναι η βάση του σκανδάλου στο φάρμακο και όχι μόνο. Τι έχουμε λοιπόν? Έχουμε ουσιαστικά έχουμε έναν πολύ μεγάλο θόρυβο, την τελευταία διετία θα έλεγε κανείς, ένα μεγάλο κουρνιαχτό, και έχουμε πολύ λίγα πράγματα στην ουσιαστική διερεύνηση αυτής της υπόθεσης. Οι ευθύνες του ΣΥΡΙΖΑ εδώ είναι πάρα πολύ μεγάλες, όπως και της Νέας Δημοκρατίας. Ο κάθε χώρος έχει τις δικές του και δεν έχουμε ουσιαστική διερεύνηση, κύριε Πιταρά, για να μπορεί να γίνεται ακριβώς αυτό το παιχνίδι που γίνεται ανάμεσα σε αυτά τα δύο κόμματα σε σχέση με αυτήν την υπόθεση, να αξιοποιείται δηλαδή σε μια αντιπαράθεση που έχει έντονα δικοματικά, έντονα χαρακτηριστικά, θα έλεγε κανείς, και υποκρισίας, και θα εξηγήσω σε λίγο τι εννοώ. Έχουμε από την άλλη βεβαίως και τον πρόσφατο εξοδικαστικό συμβιβασμό των Ηνωμένων Πολιτειών με τη συγκεκριμένη εταιρεία. Δεν είναι η πρώτη. Να θυμίσουμε ότι και η υπόθεση Νοβάρτης εντάσσεται σε μια μεγάλη κόντρα ανάμεσα στις Ηνωμένες Πολιτείες και στην Ευρωπαϊκή Ένωση σε σχέση με τις εμπορικές αγορές. Να θυμίσουμε εδώ τον εξοδικαστικό συμβασμό που έκαναν οι Ηνωμένες Πολιτείες και με τη Volkswagen για το σκάνδαλο των ρήπων. Έχουμε και άλλες τέτοιες υποθέσεις. Κοιτάξτε, κλείνεται συνεχώς από όλους στο τελευταίο διάστημα και ιδιαίτερα από τη Νέα Δημοκρατία και το ΣΥΡΙΖΑ, κλείνεται συνεχώς και σε όλες τις πτώσεις η διαφάνεια, κύριε Πιταρά και κυρία Ράντου. Και πρόσφατα στη Βουλή το ΚΚΕ έδωσε τη δυνατότητα σε αυτά τα κόμματα να δείξουν έμπρακτα ότι υπερασπίζονται και ότι επιθυμούν τη διαφάνεια με την κατάθεση της τροπολογίας σε σχέση με την περιβόητη λίστα Πέτσα. Δεν είπαν τίποτα όσο καιρό, όσες μέρες συζητιόταν τέλος πάντων η υπόθεση στη Βουλή, και είναι χαρακτηριστικό αυτό για το πώς αντιλαμβάνονται αυτά τα κόμματα τη διαφάνεια. Είναι ένα παιχνίδι. Τώρα συγγνώμη, πώς το συνδέεται? Ναι, δεν το κατάλαβα, γιατί για τη λίστα Πέτσα φωνάζουμε συνέχεια, κύριε Δελή. Ναι, φωνάζετε συνέχεια. Μην αντιδικήσουμε τώρα φωνάζετε, για τα άλλα. Φωνάζετε συνέχεια. Εγώ δεν λέω ότι δεν φωνάζετε, αλλά όταν πρόκειται να ληφθούν πρακτικά μέτρα όπως αυτά που εισήγαγε η τροπολογία του ΚΚΕ, έτσι ώστε να δημοσιεύονται όλα τα ποσά που δίνονται. Ναι. Μιλάω για τη διαφάνεια, κυρία Αναγνωστοπούλου, διαφάνεια παντού. Με αυτήν την αφορμή το βάρος στο τραπέζι. Εκεί τίποτα δεν έγινε, ούτε ο ΣΥΡΙΖΑ ούτε η Νέα Δημοκρατία πήραν θέση να πούνε είναι καλή ή κακή. Και τι έλεγε η τροπολογία, κύριε Πιταρά? Η τροπολογία ήταν, έλεγε ότι θα πρέπει να δημοσιεύονται στην ιστοσελίδα της Γενικής Γραμματείας Τύπου και Ενημέρωσης μέσα σε 10 μέρες και θα πρέπει να γίνει και μια αναδρομική δημοσίευση των ποσών που δόθηκαν τα τελευταία 10 χρόνια. Ας τα κάνουν αυτά. Κύριε Δελή, θα ήθελα ένα σχόλιο από εσάς σε σχέση με αυτό που ανέφερε προηγουμένως κυρία Αναγνωστοπούλου, σε σχέση με το νομοσχέδιο που κατατέθηκε για τον περιορισμό των δημόσιων συναθρήσεων. Νομίζω ότι Φυσικά και θα σας πω, απλώς αυτό που θέλω να πω είναι ότι μόλις τώρα πήραμε μια γεύση για την ποιότητα και για το περιεχόμενο της αντιπαράθεσης γύρω από τη λίστα Πέτσα, γύρω από την λεγόμενη Πέτσινη λίστα. Κοιτάξτε, επαναλαμβάνω ότι το κόμμα μας κατέθεσε μια τροπολογία που θέτει στοιχειώδεις κανόνες διαφάνειας γύρω από αυτό το ζήτημα. Και αυτούς τους κανόνες τους αρνήθηκε και η Νέα Δημοκρατία και ο ΣΥΡΙΖΑ. Κατά τα άλλα τσακώνονται στα κανάλια, τσακώνονται στη Βουλή. Στοιχειώδεις κανόνες που είναι η δημοσιοποίηση των ποσών, η έρευνα σε βάθος δεκαετίας και κάτι ακόμα, κυρία Ράντου, ότι δεν μπορεί για τέτοια μηνύματα δημόσιας υγείας να πληρώνονται ποσά. Όλα αυτά θα πρέπει να είναι δωρεάν. Έρχομαι τώρα γύρω από την υπόθεση, γύρω από το σκάνδαλο Νοβάρτης, το οποίο νομίζω ότι αξιοποιείται και για τη δικοματική αντιπαράθεση την κούφια
και τη λέμε κούφια, γιατί ακριβώς αρνούνται και τα δύο κόμματα την ουσιαστική διερεύνηση της υπόθεσης και αξιοποιείται βεβαίως η υπόθεση αυτή για τον αποπροσανατολισμό, όπως πολύ σωστά είπατε. Την ώρα που υπάρχουν πάρα πολύ σοβαρά προβλήματα στον κόσμο οικονομικά, υπάρχουν χιλιάδες άνθρωποι που δεν έχουν εισόδημα, κυρία Ράντου, τούτη τη στιγμή, και που πεινάνε, και είναι χαρακτηριστικό το παράδειγμα του κοριτσιού, του μικρού κοριτσιού στη Ρόδο από την άνεργη εποχιακή. Και ακριβώς επειδή η κυβέρνηση γνωρίζει ότι οι αντιδράσεις, εν πάση περιπτώσει η αγανάκτηση, οι αγωνιστικές διαθέσεις του λαού θα μεγαλώσουν, ακριβώς γι' αυτό φέρνει στη Βουλή το νομοσχέδιο για την απαγόρευση των διαδηλώσεων. Ουσιαστικά θέτει στο στόχαστρο κάθε λαϊκή κινητοποίηση, είναι ένα παράδειγμα, ένα κατάπτυστο νομοσχέδιο. Την καλούμε να το αποσύρει, εισάγει την έννοια του ιδιώνυμου γύρω από τις λίγο κανονικοί άνθρωποι σε αυτή τη χώρα. Λαϊκές και κινητοποιήσεις. Δεν ξέρω τι εννοεί ο κύριος οικονόμου κανονικοί άνθρωποι. Κανονικοί άνθρωποι, σημαίνει ότι πέντε άνθρωποι δεν μπορούν να κλείσουν ένα ολόκληρο. Κανονικοί άνθρωποι, κύριε οικονόμου, σημαίνει να έχουν και κανονικά δικαιώματα. Σωστό. Στη ζωή. Με αυτό πάμε να προηγουμένω. Και δεν μιλάμε τώρα για διαδηλώσεις των 5 και των 10 ατόμων. Μην κάνετε ότι δεν καταλαβαίνετε. Εσείς μην καταλαβαίνετε. Οι διαδηλώσεις του εργατικού και λαϊκού κινήματος συνήθως απαριθμούν χιλιάδες διαδηλωτές. Αυτό θέλετε. Αυτό θέλετε. Πάντα έχει χιλιάδες. Θέλετε, αλλά λοιπόν, και αυτό θέλετε, αυτό θέλετε να αποφύγετε, αλλά να σας πω όχι, κάτι, θα έχει ενδιαφέρον να δούμε πόσοι από εσάς θα το υπερασπιστείτε αυτό το ανοσιούργημα, γιατί ξέρετε κάτι, και πριν από εσάς, υπάρχει φασαρία και θα σταματάει η διαδήλωση, θα απαγορεύεται, είσαστε καλά, είναι χουντικός νόμος αυτό. Αφήστε τους χαρακτηρισμούς τώρα. Αυτοί οι χαρακτηρισμοί είναι ανεπίτρεπτοι. Αφήστε με να μιλήσω. Λέω, πριν από χρόνια υπήρχε ένας υπουργός της Νέας Δημοκρατίας, ο Λάσκαρης, ο οποίος θέλησε να σταματήσει την πάλη των τάξεων. Προσέξτε, μην μείνετε κι εσείς στην ιστορία, γιατί βεβαίως τις διαδηλώσεις δεν μπορείτε να τις σταματήσετε. Και δεν πρόκειται να τις σταματήσετε. Σας ευχαριστούμε θερμά.